Γεια σας από το γήπεδο του Κολχικού, όπου θα παρακολουθήσουμε το παιχνίδι. Κεραυνός Κολχικού, Εθνικός Λαγινών. Πολύ καλές καιρικές συνθήκες εδώ στο Κολχικό σήμερα. Κεραυνός Κολχικού, Εθνικός Λαγινών. Κεραυνός Κολχικού στη σέντρα. Το 10ο της αναμέτρησης, πάντα το 0-0. Κατσαβίδης εκτελεί. Είναι και παλιά, εκεί πάνω στο δοκάρι. Το Σαββακρίνη και αμυντική. Δεξιά τώρα. Λουκάς, Χατζησαβίδης, Μαλαμίδης. Μαλαμίδης εκεί. Χατζησαβίδης, μπάλα, σωθήκε και τη σέντρα. Χατζησαβίδης στην μπάλα. Μαλαμίδης. Θα γίνουν οι κόντρες, κόντρα. Σουτ. Και αποκρούσει τώρα και ο Τιμόπουλος. Για να δούμε τώρα Σπυρινούδης να κάνει την πάσα εκεί. Καζούκας, ένα σουτ μακρινό. Και ένα 12-0 για την ομάδα του Εθνικού Λαγινού. Η μπάλα είναι μια περίεργη τροχιά. Κρέμασε εκεί. Χατζησαβίδης τώρα στο φάουλ. Εκτελείται. Σουτ! Σουτ από το Σαββίδη και αποκλείω κόρνερ για το Κολχικό. Χατζησαβίδης εκτελεί. Εκτελείται το κόρνερ με πολλά φάλτσα. Θα πιει ο Τσιμόπουλος εκεί με γροφιές. Δεν απομακρύνει την μπάλα. Νέο σουτ. Μέσα στην περιοχή του Λουκάς. Τσιμόπουλος θα μπλοκάρει τελικά. Εκτελεί. Πολλά φάλτσα η μπάλα. Χατζησαβίδης εκτελεί το φάουλ. Το χέρι δηλαδή που έγινε πριν από λίγο, το οποίο στήχησε και την κάρτα στον παίκτη των Λαγινών. Η μπάλα στην περιοχή, κόρνερ, out. Ο Χατζησαβίδης εκτελεί το φάουλ και τον Κεραυνό Κολχικού. Ματιά σέντρα. Μπάλα. Το σουτ. Το γκολ. Κόρνερ για τον Κεραυνό. Κεφαλιά. Μπάλα κόρνερ. Ιορδανόπουλος. Ωραία πάσα στο Μαλαμίδη. Το σουτ. Μπάλα περανάει. Σολομονίδης. Την πάσα στο Μαλαμίδη. Δεν τσιμπάει ο Ιορδανόπουλος παραλίγο. Φάουλ για τον Εθνικό. Φάουλ. Μουρατίδης. Η βαθιά παλιά. Αλλά εκεί θα μπλοκάρει ο Τσιμόπουλος. Σαν το Ταγής. Αριστερή. Θα γίνει κόρνερ για τον Κεραυνό Κολχικού. Χατζησαβίδης εκτελεί. Και έχουμε την μπάλα λίγο out από τον Μαλαμίδη. Χατζησαβίδης κάνει το σουτ. Μια απίστευτη ευκαιρία μπροστά από την εστία. Δεν χάνονται αυτά από τον Γκούνιο. Ο Λομονίδης κάνει δεξιά, το λάθος όμως. Ταγής δίνει στον Μπουλουκά. Λουκάς κάνει το γέμισμα. Γιορδανόπουλος και μπλοκάρει ο τερματοφύλακας του Εθνικού Λαγινών.
Ένα πολύ απίστευτη ευκαιρία για τον Κεραυνό. Από αριστερά τώρα μπαίνουμε στην περιοχή. Κοιτάει και πολύ καλή απόκριση του Αιγίδη. Μπράβο Αιγίδη! Μουρατίδης. Επικίνδυνα τώρα για τον Μουρατίδης. Το πέναλτι για τον Κεραυνό Κολχικού. Σολομονίδης εκτελεί το πέναλτι για τον Κεραυνό Κολχικού. Και γκολ! 1-1 για τον Κεραυνό Κολχικού. Όντις, να σουτ, ο Αιγίδης μπλοκάρει. Μπλοκάρει ο Αιγίδης. Στην μπάλα για να κάνει το φάουλ. Μπακαρασάς στο φάουλ μπροστά από τον πάγκο του Κεραυνού. Τελείται το φάουλ, γίνεται το βαθύ γέμισμα. Παίρνει το Σαββίδης. Ιακού. Τελείται το φάουλ. Ο Κυριακού για τους γηπεδούχους. Χατζησαβίδης εκτελεί το φάουλ. Ανέβα Σόλων! Σόλων ανέβα! Τελευταίες στιγμές, Χατζησαβίδης θα κάνει το σέντρα. Βγήκε ο Τσιμόπουλος, θα μπλοκάρει στην Τανόπουλος μπαίνει στην περιοχή, κάνει τη σέντρα. Χατζησαβίδης από την άλλη, από το δεύτερο δοκάρι. Δεν προλάβει ο Χατζησαβίδης, προλαβαίνει. Σπάνισε να κάνει τρίπλα, Κάνει τη σέντρα και ο Χατζησαβίδης. Ξανά στον Ιορδανό. Ξανά πίσω η μπάλα προς τον Ιορδανόπουλο. Θημιάδης. Κάνει τη σέντρα ο Θημιάδης. Δεν περνάει η μπάλα. 1-1 ο Κεραυνός Κολχικού με τον Εθνικό Λαγινών. Σε ένα παιχνίδι που είχε πάρα πολλές ευκαιρίες ο Κεραυνός. Ποιο?